Γεια σας gamers! Τζιμορίτο εδώ και θα κάνουμε ένα νέο κόσμο στο Minecraft και θα τον ονομάσουμε κάτι πάρα πολύ πρωτότυπο, YouTube. Και ναι, αυτό το όνομα μόνο εγώ μπορώ να το σκεφτώ. Λοιπόν, δεν ξέρω τι. Ναι, ο ήχος, αν δεν ακούγεται πολύ καλά, δεν έχω μικρόφωνο καλό, ηχεία δεν έχω καθόλου. Και ένα skin μου. Κοιτάξτε εδώ και θαυμάστε το skin. Έχω σήμερα 0 και από μπροστά είμαι ο Τζιμορίτο. Γεια σου Αγελάδα. You will die. Just now. Ξύλο. Ξύλο δεν έχει. Έχει. Ναι, ξύλο. Έχουμε και ωραία λουλουδάκια. Ακούστε μερικά έχω. Ναι, πέσε στη version 1.7.2 και αυτά που βλέπετε είναι ηλιοτρόπια εκεί πάνω. Μπορεί να μην το βλέπετε ακόμα, αλλά τώρα είμαι σίγουρη ότι τα βλέπετε. Να, τα είναι και αυτά. Σιγά ρε. Πρέπει να χαμηλώσω λίγο την ένταση. Είμαι γύρω στο 70, καλά είναι. Πολύ καλύτερα. Λοιπόν, ό,τι σας πειράζει, ό,τι θέλετε να κάνουμε επιπλέον, ό,τι θέλετε, comment, ο κήπος είσαι δεν. Ο κήπος είσαι δεν τώρα και σε Minecraft. Πολύ πράγμα, όλα τα πράγματα δεν τα έχει, ωραία. Ξύνομαι να χτίσω εδώ, έχει και κέντρο εκεί δίπλα. Οκ, εδώ θα χτίσω το πρώτο σπιτάκι μου. Ωραία. Έχουμε πρόοδο. Βρήκαμε που είναι το πρώτο σπιτάκι. Λοιπόν, intro δεν έχω ακόμα, αλλά σίγουρα θα κάνω. Ψάχνω για κάνα καλό πρόγραμμα να κάνω intro. Και αν ξέρετε κανένα, στα comment. Ο κήπος εδώ στο Minecraft συνεχίζεται. Και δεν ξέρω αν το είπα, δεν θυμάμαι. Παίζω το Minecraft 1.7.2. Τι να χτίσω εδώ. Βάζω μόνο γουρούνια έχει μόνο εδώ. Πω, βγήκαμε στην περιοχή με πολύ πράγμα, με πολύ ζώο. Βασικά για να μην παιδευόμαστε και εγώ και εσείς, θα πάρω αυτό το δέντρο και θα φτιάξω και τσεκούρι. Λοιπόν, τα πρώτα επεισόδια θα είναι κάπως βαρετά, αλλά μετά σας υπόσχομαι ότι θα είναι πιο ωραία. Και ειδικά σκέφτομαι βασικά να βάλω και μόνο αργότερα. Θα δούμε, θα σας πω, αν θέλετε μπορείτε να μου πείτε. Ένα δέντρο την ημέρα, κάνω το 13 ώρες.
ωραίο, wow! Κορώνα εδώ. Και ελπίζω να βρούμε κάτι σε κάρβουνο, iron, γιατί τίποτα άλλο. Φυσικά θέλω iron. Iron θέλω, πιο πολύ. Και δεν υπάρχει λόγος. Γιατί είναι πιο χρήσιμο. Σχετικά. Βασικά αν βρεις iron και δεν βρεις coal, γίνεται με ξύλο κάρβουνο, αλλά εμείς δεν είμαστε ο φωτισμός πόσο είναι? Ούτε κάρβουνο, ούτε iron, τίποτα. Τέλος θα βρω diamond, δεν θα έχω βρει iron και επειδή δεν βλέπετε τίποτα δεν ξέρω τι θα κάνω. Θα σκάψω πιο αλλού. Βάσει και έχει πορτοκαλί λουλούδια. Και άσπρα και εδώ. Είσαι διάλογο εκεί που σε δεν. Τρίτη φορά. Και τώρα είναι πιο μεγάλος. Και βρήκα σπηλιά και με χαροποιεί ιδιαίτερα αυτό. Διότι δεν θα κάθομαι να κάνω mine όπως λέγεται. Αλλά είναι τζούφια, οπότε δεν κανένα να λυπηθώ. Ωραία. Δεν θα τα κάνω πάρα πολύ μεγάλα τα βίντεο, γιατί iron και ακούω ζόμπι και δεν μου αρέσει αυτό. Μην τρομάζεις έτσι. Λοιπόν, ωραία. Έλα τώρα. Πού είναι το crafting table, να το. 1, 2. Ωραία. Πάμε για το iron. Πάμε για το iron. Πάμε για το iron. Πάμε για το iron. Άντε πάλι ζόμπι. Και βρήκαμε όσο ακριβώς ήθελα. Και τώρα θα μου πείτε γιατί το ήθελες. Γιατί ήθελες τόσο συγκεκριμένα. Θα σας απαντήσω πολύ ευχαρίστως. Γιατί θα σας πω με λεπτομέρεια. Μ' αρέσει να κάνω πώς το λένε, μ' αρέσει να κάνω φάρμες, ειδικά απ' όλα, όχι με συγκεκριμένο, και με ζώα και με όλα. Και θέλω ώστε να κουρέψω τα πρόβατα. Βέβαια ξέρω ότι θα ήταν το πρώτο αέριο να τα πολύ χωρισμένα να το έκανα έτσι, αλλά δεν πειράζει, γιατί είμαστε προ. Και θα κάνουμε ένα αυτό, ένα από αυτό
Είμαστε ok. Παίρνουμε και αυτό επειδή είμαστε τσιγκούνιδες. Α, και ξέχασα να πω ότι είναι το πρώτο επεισόδιο. Οπότε, επεισόδιο 1, season 1, της σειράς... δεν ξέρω. Της σειράς... έλα. Της σειράς Survival. Όλο πρωτοτυπώ δηλαδή, εντάξει. Ρε φίλε, λίγο ξύλο μάλιστα. Έλα. Κόψω και αυτό. Και... λοιπόν, θα πρέπει σιγά σιγά να σας αποχαιρετήσω. Διότι θα κάνω βίντεο 15 λεπτά. Και αν πάει πάνω από 15 δεν θα μπορέσω να το ανεβάσω. Οπότε σε παρακαλώ να πάει λιγότερο από 15. Λοιπόν, θα χτίσω κάπου εδώ το σπίτι μου, κάπου εδώ πάνω. Λοιπόν, θα το ξεχορταριάσω λίγο και θα δω που θα το κάνω. Θα βάλω περιορισμούς. Ατόμι Τζιμορίτο. Γεια σας. Ή βασικά